Ας περάσουμε τώρα να δούμε μαζί το πλάνο της DXN, το βασικό πλάνο της DXN. Στην οθόνη βλέπετε ένα κλασικό πολυεπίπεδο πλάνο. Έχει κάτι όμως το φανταστικό. Είναι το μόνο πλάνο στην αγορά που οι πόντοι προστίθενται. Και όχι μόνο για ένα δίμηνο, αλλά συνεχώς προστίθενται, και αυτό έχει νόημα μέχρι το επίπεδο του 25%, το Star Agent. Παίρνετε την πρώτη σας καρφίτσα. Κάποιος θα μπορούσε να το κάνει αυτό και με προσωπικές αγορές. Κάποιοι το κάνουν σε ένα μήνα, κάποιοι το κάνουν σε ένα χρόνο. Αλλά γίνεται. Με 6 ομάδες Star Agent που θα δούμε παρακάτω στο παράδειγμα, γίνετε στα διαμάντι και πάτε σε ένα πολύ πιο υψηλό επίπεδο, 37%. Είναι αρκετά εύκολο να γίνει αυτό, εν αντιθέσει με τα πιο πολλά marketing plan που είναι απογοητευτικά. Η ανάπτυξη είναι απογοητευτική. Και στη συνέχεια ανεβαίνετε σε πολύ πιο υψηλά επίπεδα, όπως με 20 διαμάντια είστε Crown Ambassador. Καθώς προχωράτε, η εταιρεία δίνει πολλά άλλα μπόνους στο βάθος του δικτύου σας, όπως παίρνετε συνολικά 15% στις ομάδες Star Agent που έχετε, στο 25% είναι ο καθένας από αυτούς, και εσείς ανεβαίνετε σε πιο υψηλά επίπεδα μέχρι το 37%, και αφού γίνετε διαμάντι και έχετε διαμάντια στην ομάδα σας, παίρνετε άλλα μέχρι 15% από τα δικά σας διαμάντια. Και επιπλέον υπάρχουν μπόνους για ταξίδια και μπόνους για τα διαμάντια ξεχωριστά. Αυτή είναι μια σύνοψη, αλλά πρακτικά να δούμε τι σημαίνει αυτό. Ένα πολύ απλό πλάνο δουλειάς που συστήναμε μέχρι τώρα, που είναι το βασικό μας, έχει να κάνει με το να αναπτύξει κάποιος 150 πόντους πληρωμών. Τα λέγονται SV αυτά. Αυτό γίνεται με το να έχει τη δική του προσωπική κατανάλωση. Άλλοι έχουν μικρή προσωπική κατανάλωση και έχουν κάποιους πελάτες. Άλλοι έχουν ένα πελάτη μόνο, καλό. Αλλά είναι πολύ εύκολο να το καταφέρει κάποιος. Είναι σημαντικό να μάθουμε αυτό το απλό. Βέβαια, είναι το προϊόν της DXN τέτοιο που είναι πολύ εύκολο να το δώσεις και πολύ εύκολο να σου ξαναζητήσουν. Σε αυτό σίγουρα δεν έχουμε παράπονο. Αφού μάθει κάποιος αυτή τη βασική δουλειά, πρέπει να κάνει το δεύτερο βασικό βήμα, που είναι να κάνει 6 συνεργάτες. Πού βρίσκονται 6 συνεργάτες? Ίσως 1-2 το πολύ να είναι από τον κύκλο σας. Η πείρα έχει δείξει αυτό. Αλλά υπάρχουν διαφημίσεις στο ίντερνετ, αγγελίες, το Facebook και επίσης ο γνωστός του γνωστού. Και έτσι μπορούν να βρεθούν 6 άνθρωποι οι οποίοι δεσμεύονται από τις πράξεις τους, όχι με τα λόγια, ότι θέλουν να κάνουν DXN. Γιατί έχουν δει την παρουσίαση που βλέπετε και εσείς τώρα. Είναι πολύ απλή η φιλοσοφία. Όταν έχουμε 6 συνεργάτες και τους βοηθάμε να κάνουν και αυτοί από 6 συνεργάτες, όπως βοηθάμε και εμείς εσάς. Αυτό όμως δίνει κάτι καταπληκτικό. Δίνει πάνω από 600 ευρώ εισόδημα. Και ποιος σήμερα στην Ελλάδα δεν θέλει ένα δεύτερο μισθό? Από πού? Από προϊόντα τα οποία μπορούν να μπουν σε κάθε σπίτι. Και επειδή είναι οικονομικά και φοβερά, αλλά κυρίως για τα αποτελέσματα που δίνουν στην υγεία μας. Κάνουν θεαματικά αποτελέσματα. Όποιος λοιπόν δεσμευτεί, είναι εύκολο να κάνει 6 συνεργάτες που θα κάνουν από 6 συνεργάτες. Και έτσι παίρνει 600 ευρώ το μήνα σαν εισόδημα από ένα μικρό δίκτυο καταναλωτών. Τώρα, τι θα γίνει βοηθώντας 6 συνεργάτες να κάνουν και αυτοί, να βγάζουν και αυτοί από 600 πλάς ευρώ? Πρώτα απ' όλα, ήδη έχετε κερδίσει το μεγάλο ταξίδι, την κουραζιέρα της DXN. Αν δεν ξέρετε τι είναι αυτό, έχουμε βγάλει κάποια βίντεο για την πρόσφατη κουραζιέρα που είχαμε, που είναι καταπληκτικά, δείτε, είναι φοβερή εμπειρία. Και κάνοντας το αυτό, ανεβάζετε το εισόδημά σας και μπορεί και να δεκαπλασιαστεί, απλά βοηθώντας 6 φίλους και συνεργάτες να βγάζουν εκείνοι από 600 ευρώ. Αυτό είναι. Βλέπετε, ξεκινάει από την πολύ βασική δουλειά που λέγεται προϊόν. Φυσικά, αν κάνουμε 6 συνεργάτες που βγάζουν αυτοί από 6 χιλιάρικα, το δικό μας εισόδημα πάει στα 50 χιλιάρικα. Αυτό λέει το πλάνο marketing της DXN. Αυτή είναι η δύναμη του πολλαπλασιασμού. Αν το πετύχετε αυτό, δεν θα είστε οι πρώτοι στην DXN. Η DXN έχει 5 εκατομμύρια συνεργάτες και έχει χιλιάδες ανθρώπους με πενταψήφιο εισόδημα και εκατοντάδες με εξαψήφιο εισόδημα το μήνα, έτσι, σε ευρώ. Σίγουρα πάντως σας εύχομαι πολύ καλή επιτυχία με ένα πολύ απλό πλάνο που περιλαμβάνει να κάνουμε 6 συνεργάτες και να τους δείξουμε το ίδιο. Με αυτό μπορούμε να πούμε χαιρετίστε την ελευθερία σας. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε το καινούριο γρήγορο πλάνο της DXN.